Καλώς όρισες στο κανάλι της φυσικής. Στα 1887, δύο Αμερικανοί επιστήμονες, ο φυσικός Άλμπερτ Μάικελσον και ο χημικός Έντουαρντ Μόρλεϊ, στο Cleveland του Οχάιο των Ηνωμένων Πολιτειών, πραγματοποίησαν ένα πείραμα που έμεινε στην ιστορία ως το διασημότερο αποτυχημένο πείραμα όλων των εποχών. Ο λόγος γι' αυτό είναι ότι το πείραμα τελικά απέτυχε να πραγματοποιήσει το σκοπό του. Ο σκοπός αυτός δεν ήταν καθόλου εύκολος, αφού αυτό θα χαρακτηριζόταν επιτυχημένο αν κατόρθωνε να αποδείξει την ύπαρξη του φωτοφόρου αιθέρα. Ένα μέσο με εξωτικές ιδιότητες που αν θες να τις δεις με λεπτομέρεια αρκεί να πατήσεις το σύνδεσμο που εμφανίστηκε πάνω δεξιά στην οθόνη σου. Ο αιθέρας στην εποχή εκείνη, στα τέλη του 19ου αιώνα, αποτελούσε βαθιά ριζωμένη πεποίθηση για την πλειοψηφία των επιστημόνων. Άλλωστε, είχε ήδη αποδειχθεί ότι το φως δεν ήταν τίποτα άλλο παρά ηλεκτρομαγνητικά κύματα. Άρα και το φως, όπως κάθε κύμα, για τη διάδοσή του θα χρειαζόταν κάποιο μέσο διάδοσης. Γνωρίζουμε για παράδειγμα ότι ο ήχος, που είναι ένα άλλο κύμα, για τη διάδοσή του χρειάζεται κάποιο υλικό μέσο. Έτσι δεν ήταν καθόλου παράξενο και για το φως να ισχύει κάτι ανάλογο. Αυτό το μέσο λοιπόν βρισκόταν παντού στο σύμπαν, ακόμα και μέσα στο αχανές κενό του διαστήματος. Πράγμα απαραίτητο, αφού το φως φτάνει από τον ήλιο στη γη μέσα από αυτό ακριβώς το κενό. Και κάτι ακόμη. Ο αιθέρας δεν ήταν απλά ένα μέσο διάδοσης, αλλά ήταν και το απόλυτο σύστημα αναφοράς, σύμφωνα με το οποίο η ταχύτητα του φωτός 3×10⁸ μέτρα ανά σεκόντ θα είχε αυτή την τιμή σύμφωνα με αυτό το σύστημα αναφοράς. Η ταχύτητα αυτή είχε ήδη προσδιοριστεί, αλλά όπως γνωρίζουμε, κάθε ταχύτητα αναφέρεται σε κάποιο σύστημα αναφοράς. Για παράδειγμα, η ταχύτητα του ήχου 340 μέτρα ανά σεκόντ έχει ως σύστημα αναφοράς τον ακίνητο αέρα μέσα στον οποίο διαδίδεται ο ήχος. Έτσι και η ταχύτητα του φωτός 3×10⁸ μέτρα ανά σεκόντ θα έχει αυτή την τιμή σύμφωνα με το απόλυτα ακίνητο σύστημα αναφοράς του φωτοφόρου αιθέρα. Αν και η ύπαρξη του αιθέρα, όπως προείπαμε, θεωρούνταν δεδομένη, δεν ήταν καθόλου εύκολη η ανίχνευσή του. Στα 1887 όμως, ο Μάικελσον ήταν απόλυτα πεπισμένος ότι θα μπορούσε να ανιχνεύσει την ύπαρξη του αιθέρα. Και αυτό χρησιμοποιώντας μια συσκευή που εφήβρε ο ίδιος. Αυτή φέρει την ονομασία συμβολόμετρο του Μάικελσον και είναι μια μετρητική συσκευή ακριβίας που λειτουργεί βασισμένη στην ενισχυτική και αποσβεστική συμβολή των κυμάτων. Γνωρίζουμε ότι η συμβολή είναι εκείνο το φαινόμενο που παρατηρείται όταν δύο κύματα βρίσκονται στην ίδια περιοχή του χώρου. Η πραγματική συσκευή που χρησιμοποιήθηκε κατά την εκτέλεση του πειράματος είναι αυτή που φαίνεται στην οθόνη σου. Αποτελείται από μια γρανιτένια πλάκα μάζας περίπου 1200 κιλά, η οποία επέπλεε πάνω σε μια λεκάνη από υδράργυρο. Η πλάκα είχε την ιδιότητα να περιστρέφεται και μια σχηματική αναπαράστασή της μόλις εμφανίστηκε στην οθόνη σου. Αν και θα είχε εξαιρετικό ενδιαφέρον να δούμε τις τεχνικές λεπτομέρειες με βάση τις οποίες κατασκευάστηκε αυτή η συσκευή και τι είναι όλα αυτά που περιέχονται εδώ πάνω, αυτό ξεφεύγει από το σκοπό της σημερινής παρουσίασης, στην οποία θα δούμε την αρχή λειτουργίας αυτής της συσκευής και σε ποια συμπεράσματα κατέληξε η χρήση της. Οι Μάικελσον και Μόρλεϊ πίστευαν ότι χρησιμοποιώντας τη συσκευή τους θα μπορούσαν να μετρήσουν την τροχιακή ταχύτητα της γης κατά την κίνησή της γύρω από τον ήλιο. Ο χώρος βέβαια ανάμεσα στον ήλιο και στη γη περιέχει τον αιθέρα. Άρα, κατά αυτόν τον τρόπο θα μπορούσαν να μετρήσουν και την ταχύτητα της γης σε σχέση με το σύστημα αναφοράς του αιθέρα. Ας δούμε τώρα την αρχή λειτουργίας του συμβολομέτρου. Ξεκινάμε με μια πηγή η οποία εκπέμπει μονοχρωματικό φως με μήκος κύματος περίπου 550 νανομέτρα. Αυτό είναι στην περιοχή του κίτρινου χρώματος που βλέπετε εδώ. Τέτοια ήταν και η ακτινοβολία που χρησιμοποίησαν οι Μάικελσον και Μόρλεϊ κατά το πείραμά τους. Αυτή η στενή δέσμη μονοχρωματικού φωτός προσπίπτει πάνω σε ένα ελαφρώς επαργυρωμένο κάτωπτρο. Ένα ημιπερατό κάτωπτρο όπως λέγεται. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι προσπίπτοντας πάνω στο κάτωπτρο K, ένα μέρος της ακτινοβολίας θα ανακλαστεί και ένα μέρος της ακτινοβολίας θα περάσει μέσα από αυτό. Επειδή το κάτωπτρο σχηματίζει γωνία 45 μοίρες με την αρχική διεύθυνση της ακτινοβολίας, αυτό διασφαλίζει ότι η ανακλώμενη δέσμη θα είναι κάθετη στην αρχική διεύθυνση της ακτινοβολίας. Καταφέραμε λοιπόν μέχρι στιγμής να χωρίσουμε τη μία μονοχρωματική δέσμη σε δύο, οι οποίες κινούνται σε κάθετες μεταξύ τους διευθύνσεις. Αυτές τώρα οι δύο δέσμες προσπίπτουν πάνω σε δύο τελείως ανακλαστικά κάτωπτρα K1 και K2. Μετά την πτώση των δεσμών πάνω σε αυτά τα κάτωπτρα, είναι επόμενο να ανακλαστούν πλήρως. Είπαμε ότι αυτά είναι τέλεια κάτωπτρα, και αφού ανακλαστούν να γυρίσουν πάλι προς τα πίσω προς το ημιπερακτό κάτωπτρο K. Εκεί θα γίνει πάλι το εξής. Η ανακλώμενη δέσμη που έρχεται από το κάτωπτρο K1, όταν φτάσει στο κάτωπτρο K, ένα μέρος της θα περάσει, δεν μας ενδιαφέρει αυτό το μέρος, και ένα μέρος θα ανακλαστεί
ανακλαστεί προς τα κάτω. Η ακτινοβολία που έρχεται από το K2, όταν φτάσει στο κάτω το K, ένα μέρος θα ανακλαστεί, αυτό δεν μας ενδιαφέρει, και ένα μέρος θα περάσει μέσα από αυτό. Και όπως βλέπετε τώρα, έχω δύο δέσμες που κινούνται προς την ίδια κατεύθυνση και θα πέσουν πάνω σε ένα τηλεσκόπιο. Μην ξεχνάτε ότι πρόκειται για ηλεκτρομαγνητικά κύματα. Άρα, όταν πέσουν πάνω στο τηλεσκόπιο, αυτές οι δέσμες θα προκαλέσουν το φαινόμενο της συμβολής. Ας το δούμε πάλι λιγάκι από την αρχή. Μία μονοχρωματική δέσμη φωτός πέφτει πάνω σε ένα ημιπερατό κάτωπτρο. Ένα μέρος της ανακλάται και ένα μέρος της περνάει μέσα από το κάτωπτρο. Αυτά τα δύο μέρη που κινούνται σε κάθετες διευθύνσεις μεταξύ τους. Φτάνει το πρώτο σε ένα κάτωπτρο K1 και το δεύτερο σε ένα κάτωπτρο K2, που βρίσκονται σε αποστάσεις L1 και L2 από το κάτωπτρο K. Πέφτουν λοιπόν πάνω στα κάτωπτρα και ανακλώνται πάλι προς τα πίσω, φτάνοντας πάλι στο ημιπερατό κάτωπτρο K. Εδώ λοιπόν η ανακλώμενη δέσμη που προέρχεται από το κάτωπτρο K1 και η δέσμη που περνάει μέσα από το ημιπερατό κάτωπτρο που προέρχεται από το κάτωπτρο K2 σχηματίζουν μια διπλή δέσμη, η οποία προσπίπτει πάνω σε ένα τηλεσκόπιο, μέσα στο οποίο εμείς βλέπουμε τη χαρακτηριστική εικόνα συμβολής. Εικόνα που δεν είναι τίποτα άλλο παρά κάτι τέτοιο. Μια ομάδα από φωτεινές περιοχές και από σκοτεινές περιοχές. Εκεί που τα κύματα συμβάλλουν ενισχυτικά, έχουμε το φαινόμενο της ενισχυτικής συμβολής και έχουμε φωτεινές περιοχές. Εκεί όμως που τα κύματα συμβάλλουν αποσβεστικά, έχουμε το φαινόμενο της αποσβεστικής συμβολής και έχουμε τις σκοτεινές περιοχές. Πράγματι, οι Michelson και Morley είδαν στο τηλεσκόπιό τους κάτι τέτοιο. Φυσικά, όλη αυτή η συσκευή την οποία βλέπετε εδώ βρισκόταν σε κάποιο εργαστήριο και το εργαστήριο αυτό βρίσκεται πάνω στη Γη. Η Γη όμως κινείται γύρω από τον ήλιο με μια ταχύτητα, άρα και η συσκευή θα είχε αυτή την ταχύτητα, η οποία εδώ παριστάνεται με V. Κάνουμε την παραδοχή ότι αυτή η ταχύτητα, δηλαδή η ταχύτητα της Γης γύρω από τον ήλιο, την ώρα που πραγματοποιούνταν το πείραμα, είχε την ίδια διεύθυνση με τον ένα βραχίωνα του συμβολομέτρου, αυτόν που έχει μήκος L1, και κάθετη διεύθυνση στον άλλον βραχίωνα του συμβολομέτρου, αυτόν που έχει μήκος L2. Στο πείραμα κατεβλήθη προσπάθεια αυτά τα μήκη L1 και L2 να είναι όσο το δυνατόν περισσότερο ίσα μεταξύ του. Όμως αυτή η ακρίβεια, όσο μεγάλη και να είναι, δεν μπορεί να πλησιάσει τόσο κοντά στο μήκος κύματος του φωτός, που βλέπετε είναι πάρα πολύ μικρό, είναι 550 δισεκατομμυριοστά του μέτρου. Άρα εδώ θα θεωρήσουμε ότι αυτά τα μήκη είναι εν γέννη διαφορετικά. Ας δούμε τώρα ποια ήταν η ιδέα του Michelson. Ξεκινάμε από το γεγονός ότι από την πηγή μέχρι το ημιπερατό κάτωπτρο K έχουμε μία και μόνη δέσμη. Άρα αυτή η διαδρομή δεν μας ενδιαφέρει. Επίσης δεν μας ενδιαφέρει και η διαδρομή από το ημιπερατό κάτωπτρο K μέχρι το τηλεσκόπιο, και αυτό γιατί και οι δύο δέσμες ακολουθούν την ίδια διαδρομή, άρα και τον ίδιο δρόμο. Αυτό που έχει ενδιαφέρον λοιπόν για μας είναι η διαδρομή K1K και η διαδρομή K2K. Αυτές οι διαδρομές είναι διαφορετικές. Το φως λοιπόν κατά τη διαδρομή K1K κινείται με διεύθυνση παράλληλη στην ταχύτητα κίνησης της Γης γύρω από τον ήλιο, ενώ στη διαδρομή K2K κινείται με διεύθυνση κάθετη στην ταχύτητα κίνησης της Γης γύρω από τον ήλιο. Ας δούμε τώρα κάθε μία διαδρομή μόνη της. Πριν το κάνουμε όμως, καλό είναι να θυμίσω κάποια πράγματα όσον αφορά τις σχετικές ταχύτητες. Έχω κάνει και σχετικό βιντεομάθημα, το οποίο μπορείς να βρεις στο κανάλι μου, αλλά ας τα πω συνοπτικά και εδώ. Όταν έχουμε δύο αντικείμενα τα οποία κινούνται, τότε η σχέση που μας δίνει τη σχετική ταχύτητα του αντικείμενου α ως προς το αντικείμενο β είναι μία διανυσματική αφαίρεση, Δα μείον Ββ. Αφαιρούμε διανυσματικά τις δύο ταχύτητες των δύο αντικειμένων και βρίσκουμε ποια είναι η σχετική ταχύτητα του α ως προς το β. Αυτή τη σχέση, αν την εφαρμόσουμε για να βρούμε τη σχετική ταχύτητα του φωτός, της δέσμης δηλαδή που έχουμε, ως προς τη Γη, τότε αυτή θα είναι η ταχύτητα του φωτός ως προς τον εθέρα, μείον την ταχύτητα της Γης ως προς τον εθέρα. Αυτό δεν είναι τίποτα άλλο παρά η εφαρμογή της διανυσματικής σχέσης της σχετικής ταχύτητας. Το ένα αντικείμενο είναι το φως και το άλλο αντικείμενο είναι η Γη. Και τα δύο κινούνται ως προς τον εθέρα, το φως με μια ταχύτητα σ και η Γη με μια ταχύτητα β. Άρα η σχετική τους ταχύτητα θα είναι η διανυσματική διαφορά αυτών των δύο. Εδώ ας το γράψουμε αυτό, ότι σ είναι το σύμβολο της ταχύτητας του φωτός ως προς τον εθέρα και β η ταχύτητα της Γης, του συμβολομέτρου δηλαδή που βρίσκεται πάνω στη Γη, ως προς τον εθέρα. Πάμε τώρα, όπως προείπαμε, να δούμε μία διαδρομή ξεχωριστά. Έχουμε λοιπόν τη διαδρομή K1 από το ημιπερατό κάτωπτρο K μέχρι το τελείως ανακλαστικό κάτωπτρο K1. Είναι αυτή εδώ η διαδρομή στην ολοκληρωμένη συσκευή. Πρόσεξε λίγο τα διανύσματα των ταχυτήτων. Σ είναι η ταχύτητα του φωτός ως προς τον εθέρα, η οποία βλέπεις ότι έχει
αυτή τη φορά κίνηση προς τα δεξιά. Β είναι η ταχύτητα του συμβολομέτρου ως προς τον εθέρα, η οποία είπαμε ότι έχει την ίδια φορά κίνησης. Πρόσεξε εδώ αυτό το σχήμα, η ταχύτητα είναι και αυτή προς τα δεξιά του συμβολομέτρου προς τον εθέρα. Άρα, χρησιμοποιώντας αυτό που είπαμε πριν, η ταχύτητα του φορτώσεως προς τη γη, την οποία θα πούμε Β παράλληλη, θα είναι η διανυσματική διαφορά σε μείον Β. Και αν πάρουμε θετική φορά προς τα δεξιά, μπορούμε να βγάλουμε τα διανύσματα και να έχουμε ότι αυτή η ταχύτητα Β παράλληλη θα έχει μέτρο σε μείον Β. Εδώ να πω ότι τα διανύσματα βέβαια δεν ζωγραφίστηκαν υποκλίμακα, η ταχύτητα του φωτός είναι τεράστια και η ταχύτητα Β είναι πολύ μικρή σε σχέση με αυτή. Εφόσον τώρα έχουμε το μέτρο της ταχύτητας του φωτός ως προς το εργαστήριο, είναι αυτή η Β παράλληλη, μπορούμε να βρούμε το χρόνο που έκανε η δέσμη για να πάει από το κάτω από το K στο κάτω από το K1. Εφαρμόζουμε λοιπόν τον τύπο της ευθύγραμμης ομαλής κίνησης και έχουμε ότι αυτός ο χρόνος από το K στο K1 είναι ελένα η απόσταση αυτή, δες εδώ ότι είπαμε το μήκος αυτού του βραχίωνα ελένα, προς την ταχύτητα Β παράλληλη. Αυτή όμως είναι σε μείον Β, άρα καταλήγουμε σε αυτή εδώ τη σχέση. Πάμε τώρα να υπολογίσουμε το χρόνο για τη διαδρομή από το K1 έως το K. Την αντίθετη διαδρομή δηλαδή. Εδώ τα διανύσματα των ταχυτήτων είναι κάπως διαφορετικά. Τώρα η ταχύτητα του φωτός είναι προς τα αριστερά. Μην ξεχνάς ότι παίρνουμε τη διαδρομή από το K1 στο K. Ενώ η ταχύτητα της γης, άρα και το συμβολομέτρο προς τον εθέρα, είναι η ταχύτητα Β προς τα δεξιά. Η γη, όπως είπαμε, κινείται προς τα δεξιά. Άρα το διάνυσμα της ταχύτητας του φωτός ως προς τη γη είναι αυτό το κόκκινο διάνυσμα. Και ονομάζω αυτή την ταχύτητα Β αντιπαράλληλη. Αυτό είναι το μείον παράλληλο που έχω εδώ πέρα. Γιατί αυτή η ταχύτητα, όπως βλέπεις, είναι προς τα αριστερά. Αν πάρω πάλι λοιπόν τη διανυσματική τους διαφορά και ορίσω θετική φορά προς τα αριστερά τώρα, θα έχω ότι το μέτρο αυτής της Β αντιπαράλληλης θα είναι σε συν Β. Άρα ο χρόνος από το K1 έως το K θα είναι L1 το μήκος, είπαμε, του βραχίωνα προς τη Β αντιπαράλληλη και θα βγει αυτή εδώ η σχέση L1 προς S συν Β. Άρα τώρα, αν θέλω να υπολογίσω το συνολικό χρόνο για τη διαδρομή K, K1, K, αρκεί να προσθέσω αυτούς τους δύο χρόνους από το K στο K1 και από το K1 στο K. Τους προσθέτω λοιπόν, βγάζω κοινό παράγοντα το L1, στη συνέχεια κάνω ομώνυμα, κάνοντας ομώνυμα βλέπω ότι αυτό εδώ φεύγει, απλοποιείται και καταλήγω 2L1 σε προς σε τετράγωνο μείον Β τετράγωνο, βγάζω κοινό παράγοντα κάτω το σε τετράγωνο, πάω εδώ, απλοποιείται το σε με το τετράγωνο και τελικά φτάνω στη σχέση 1 που είναι ότι ο χρόνος από το K στο K1 και από το K1 ως το K όλος μαζί αυτός ο χρόνος θα είναι 2L1 προς σε επί 1 μείον Β τετράγωνο δια σε τετράγωνο εις τη μείον 1. Φτάνοντας εδώ παίρνω στη συνέχεια το ανάπτυγμα σε δυναμοσυρά αυτής εδώ της παρένθεσης που από τα μαθηματικά ξέρω ότι δίνεται από τη σχέση 1 συν Β τετράγωνο δια σε τετράγωνο συν Β στην τετάρτη δια σε στην τετάρτη και ούτω καθεξής, και λαμβάνοντας υπόψη ότι η ταχύτητα Β της κίνησης της γης μέσα στον εθέρα είναι πολύ μικρότερη από την ταχύτητα του φωτός, φεύγουν όλοι οι άλλοι όροι, είναι αμεληταίοι και κρατάω μόνο τους δύο πρώτους όρους. Άρα έχοντας τη σχέση 1 και τη σχέση 2 καταλήγω σε μια τελική σχέση για τη διαδρομή K1K που είναι αυτή που βλέπεις μέσα στο πλαίσιο. 2L1 δια σε επί παρένθεση 1 συν Β τετράγωνο δια σε τετράγωνο. Υπολογίσαμε λοιπόν το συνολικό χρόνο για τη διαδρομή K1K. Ας πάμε τώρα στην άλλη διαδρομή, τη διαδρομή K2K. Τη χωρίζουμε και αυτή σε δύο τμήματα. Πρώτα η διαδρομή από το K στο K2. Πώς θα είναι εδώ τα διανύσματα των ταχυτήτων? Όπως βλέπεις δεν είναι τα ίδια με πριν. Τώρα βλέπεις ότι η ταχύτητα του φωτός ως προς το εργαστήριο, αυτή η Β κάθετη, είναι η διανυσματική διαφορά της ταχύτητας του φωτός ως προς τη γη, που είναι αυτό εδώ το σε, μείον την ταχύτητα της γης που είναι προς τα δεξιά, όπως είπε. Ενώ κατά την επιστροφή, δηλαδή για τη διαδρομή από το K2 έως το K, πάλι τα διανύσματα σχηματίζουν ένα ορθογώνιο τρίγωνο λίγο διαφορετικό από το προηγούμενο, μια που τώρα η ταχύτητα του φωτός ως προς τη γη είναι προς τα κάτω. Αυτό σημαίνει αυτό το μείον κάθετη που έχω εδώ. Β κάθετη είναι προς τα πάνω, Β μείον κάθετη είναι προς τα κάτω. Για να είναι η ταχύτητα του φωτός ως προς τη γη προς τα κάτω, θα πρέπει η ταχύτητα του φωτός ως προς τον εθέρα να έχει αυτή τη διεύθυνση της υποτείνουσας του ορθογωνίου τριγώνου. Έτσι ώστε, όπως είπαμε, να ισχύει και στις δύο αυτές περιπτώσεις η σχέση της διανυσματικής διαφοράς που μας δίνει τη σχετική ταχύτητα. Έτσι λοιπόν, αν θέλουμε να βρούμε το μέτρο αυτής της διανυσματικής διαφοράς, είναι και στις δύο περιπτώσεις το ίδιο, όπως βλέπεις αυτά τα δύο ορθογώνια τρίγωνα είναι ίσα. Αν εφαρμόσουμε λοιπόν το Πυθαγόριο θεώρημα, θα έχουμε ότι τόσο η Β κάθετη όσο και η Β αντικάθετη
είναι η μία κάθετη πλευρά του ορθογωνίου τριγώνου, δηλαδή θα είναι η ρίζα της υποτείνουσας στο τετράγωνο, που είναι η ταχύτητα του φωτός ως προς τον εθέρα στο τετράγωνο, μείον την ταχύτητα της γης ως προς τον εθέρα στο τετράγωνο. Δεν είναι τίποτα περίεργο, είναι απλώς εφαρμογή του Πυθαγορείου θεωρήματος. Έχουμε λοιπόν τώρα ότι αυτή η ταχύτητα v κάθετη είναι ίση σε μέτρο με την v αντικάθετη. Άρα, όσο χρόνο κάνει να πάει η δέσμη φωτός από το k στο k2, τον ίδιο χρόνο κάνει και για να πάει από το k2 στο k. Μια που οι ταχύτητες αυτές, όπως είπαμε, έχουν το ίδιο μέτρο. Άρα, ο συνολικός χρόνος θα είναι 2 φορές ο χρόνος που κάνει το φως για να πάει από το k στο k2. Άρα, θα είναι 2 φορές το L2, που είναι το μήκος, είπαμε, αυτού του κάθετου βραχίωνα, προς το μέτρο της σχετικής ταχύτητας, που είναι ρίζα σε τετράγωνο μείον v τετράγωνο. Βγάζω το σε τετράγωνο κοινό παράγοντα, το βγάζω έξω από τη ρίζα και καταλήγουμε σε αυτή εδώ τη σχέση 2L2 προς σε, επί παρένθεση 1 μείον v τετράγωνο δια σε τετράγωνο εις τη μείον 1 δεύτερο. Τώρα πάλι θα κάνω το ίδιο τρίκο όπως και πριν, δηλαδή θα πάρω το ανάπτυγμα δυναμοσειράς για την παρένθεση, που είναι αυτό εδώ, και θα κρατήσω πάλι μόνο τους δύο πρώτους όρους, τους άλλους θα τους διώξω, γιατί η ταχύτητα της γης ως προς τον εθέρα είναι πολύ μικρότερη από την ταχύτητα του φωτός ως προς τον εθέρα, άρα είναι αμεληταίοι αυτοί οι όροι μπροστά στους πρώτους δύο, και από αυτές τις δύο σχέσεις, την 3 και την 4, καταλήγω ότι ο χρόνος για να πάει το φως από το k στο k2 και να ξαναγυρίσει στο k είναι αυτή εδώ, η οποία είναι παρόμοια, είναι λίγο διαφορετική με την προηγούμενη, διότι η προηγούμενη ήταν 2L1 προς σε επί 1 συν v τετράγωνο δια σε τετράγωνο, ενώ αυτό εδώ είναι 2L2 προς σε, είναι το ίδιο με πριν, μόνο που αντί για το L1 έχει το L2, επί 1 συν 1 δεύτερο v τετράγωνο δια σε τετράγωνο, έχει αυτό το 1 δεύτερο εδώ που πριν δεν υπήρχε. Βλέπουμε λοιπόν, ας ξαναπάω στην αρχική μου συσκευή, ότι ο χρόνος που κάνει το φως για να πάει από το k στο k1 και να ξαναγυρίσει στο k είναι διαφορετικός από το χρόνο που κάνει το φως για να πάει από το k στο k2 και να ξαναγυρίσει στο k. Άρα, οι δύο δέσμες όταν θα φτάσουν στο τηλεσκόπιο θα φτάσουν με μια διαφορά χρόνου, η οποία αυτή διαφορά χρόνου θα συμβάλλει και στην εικόνα της συμβολής που παίρνουμε στο τηλεσκόπιο. Ποια είναι αυτή η διαφορά χρόνου, αρκεί να αφαιρέσουμε αυτούς τους δύο χρόνους. Αφαιρούμε λοιπόν αυτές τις δύο σχέσεις που βρήκαμε προηγουμένως και έχουμε ότι η διαφορά χρόνου είναι αυτό εδώ. Έχουμε λοιπόν τώρα μία εικόνα συμβολής, την οποία θα πρέπει να αποκρυπτογραφήσουμε. Η εικόνα αυτή της συμβολής όμως δεν οφείλεται αποκλειστικά και μόνο στη διαφορά χρόνου λόγω των διαδρομών. Υπάρχει και μια διαφορά χρόνου λόγω του ότι, όπως είπαμε, οι διαδρομές L1 και L2 είναι εν γέννη διαφορετικές. Επίσης, μπορεί τα κάτωπτρα K1 και K2 να μην είναι τοποθετημένα ακριβώς κάθετα, αλλά να έχουν κάποια ελάχιστη κλίση. Αυτό θα δημιουργούσε μια επιπλέον διαφορά δρόμου που θα αντανακλούσε και στην επιπλέον διαφορά χρόνου. Άρα σε αυτήν εδώ την εικόνα συμβολής παίζουν ρόλο πολλοί παράγοντες. Θα βοηθούσε αν είχαμε μια πρότυπη εικόνα συμβολής, δηλαδή μια εικόνα συμβολής στην οποία η γη θα ήταν ακίνητη. Σκέψου ότι αν κάναμε το ίδιο πείραμα με ακίνητη τη γη, τότε θα παίρναμε μια άλλη εικόνα συμβολής, στην οποία θα έπαιζαν ρόλο όλοι οι άλλοι παράγοντες εκτός από την ταχύτητα v. Δυστυχώς όμως δεν μπορούμε να σταματάμε και να ξεκινάμε τη γη όποτε θέλουμε. Άρα δεν έχουμε μια αρχική πρότυπη εικόνα με την οποία να συγκρίνουμε αυτή εδώ την εικόνα συμβολής που παίρνουμε. Εδώ τώρα, για να λυθεί αυτό το θέμα, χρειάστηκε η μεγαλοφυΐα του Μάικελσον, ο οποίος τι έκανε? Έκανε κάτι απλό, αρκεί βέβαια κάποιος να το σκεφτεί. Πήρε αυτή εδώ τη διάταξη, την αρχική διάταξη, και την περιέστρεψε κατά 90 μοίρες. Έτσι δικαιολογείται και η ανάγκη ύπαρξης αυτής της περιστρεφόμενης βάσης. Καθώς επίσης και η μεγάλη μάζα της γρανιτένιας πλάκας, είπαμε ότι είναι περίπου 1200 κιλά, έτσι ώστε να αποφεύγονται οι κραδασμοί, οι οποίοι θα επηρέαζαν το αποτέλεσμα του πειράματος. Η περιστροφή αυτή έγινε πάρα πολύ αργά. Όταν λοιπόν αυτή η διάταξη περιστραφεί έστω δεξιόστροφα κατά 90 μοίρες, τότε θα έχουμε αυτή εδώ την εικόνα. Τώρα, ο βραχίωνας με μήκος L2 που πριν βρισκόταν εδώ ήταν κάθετος, τώρα είναι οριζόντιος, ενώ ο βραχίωνας με μήκος L1 πριν ήταν οριζόντιος, τώρα είναι κάθετος. Άρα τώρα, η διαδρομή του φωτός που πριν ήταν κάθετη στην ταχύτητα της γης, τώρα είναι παράλληλη με την ταχύτητα της γης. Ενώ η διαδρομή του φωτός που ήταν παράλληλη στην ταχύτητα της γης, τώρα είναι κάθετη στην ταχύτητα της γης. Άρα λοιπόν, η διαφορά χρόνου τώρα, δέλτα ταφ, για αυτές τις δύο διαδρομές θα είναι αυτή εδώ η σχέση. Όπως βλέπεις, δεν έκανα τίποτα άλλο παρά χρησιμοποίησα τη σχέση που πριν βρήκα για το L2, τη χρησιμοποίησα για το L1. Γιατί τώρα το L1 είναι κάθετο. Ενώ τη σχέση που πριν είχα βρει για το L1 τη χρησιμοποίησα για το L2, γιατί τώρα το L2 είναι παράλληλο. Άρα θα έχω ένα δέλτα ταφ τόνος διαφορετικό από το δέλτα ταφ. Και τι συμβαίνει σε αυτή την περίπτωση? Λόγω του ότι θα υπάρχει διαφορετική χρονική διαφορά, θα έχω πάλι μια εικόνα
συμβολής, αλλά η κροσή συμβολής θα είναι μετατοπισμένη σε σχέση με πριν. Επαναλαμβάνω, τώρα η χρονική διαφορά για αυτές τις δύο διαδρομές δεν είναι η ίδια, είναι διαφορετική. Λόγω λοιπόν της διαφορετικής αυτής χρονικής διαφοράς, αναμένουμε πάλι κροσού συμβολής, αλλά όχι στην ίδια θέση. Αυτό φαίνεται εύγλωτα σε αυτή την εικόνα. Ας πούμε ότι όταν η γωνία ήταν 0 μοίρες, μιλάμε για την αρχική διάταξη, είχαμε αυτούς τους κροσούς συμβολής. Εναλλαγή φωτεινών και σκοτεινών κροσών. Όταν την περιστρέψω κατά 90 μοίρες, θα έχω πάλι κροσού συμβολής, όχι όμως στην ίδια θέση. Βλέπεις ότι τώρα οι κροσοί συμβολής μετατοπίστηκαν προς τα κάτω, όπως φαίνεται σε αυτή εδώ την εικόνα. Έχουμε λοιπόν μια μετατόπιση. Αυτή εδώ την απόσταση, την οποία μετατόπιση εγώ μπορώ να μετρήσω. Ο Μάικελσον λοιπόν με την περιστροφή της συσκευής τι έκανε? Δημιούργησε το πρότυπο που δεν υπήρχε. Δηλαδή είχε τη συσκευή στην αρχική της θέση, που είναι αυτή εδώ τη θέση, και πήρε κάποια εικόνα συμβολής. Είναι εκείνη που είδαμε παρακάτω με το θ ίσο με το 0. Μετά περιέστρεψε τη συσκευή κατά 90 μοίρες και τώρα πήρε μια διαφορετική εικόνα συμβολής με μετατοπισμένους κροσούς, που είναι αυτή εδώ που βλέπουμε εδώ με τις 90 μοίρες. Αυτή εδώ τη μετατόπιση μπορούμε να τη μετρήσουμε και θα οφείλεται στη διαφορά των χρονικών διαφορών, θα μπορούσαμε να το πούμε έτσι. Δηλαδή στο δέλτα ταφ μείον δέλτα ταυτόνος. Διότι η μετατόπιση των κροσών οφείλεται ακριβώς σε αυτό. Όλα τα άλλα παραμένουν ίδια. Όλοι οι άλλοι παράγοντες που επηρεάζουν τη θέση των κροσών συμβολής παραμένουν οι ίδιοι. Το μόνο που κάναμε είναι να περιστρέψουμε τη συσκευή. Άρα η μετατόπιση των κροσών οφείλεται ακριβώς σε αυτό. Σε αυτή ακριβώς τη χρονική διαφορά. Αν αφαιρέσουμε λοιπόν αυτούς τους δύο χρόνους, έχουμε λοιπόν την αφαίρεση αυτών των δύο χρόνων. Ας δούμε λίγο τις πράξεις. Εδώ θα φύγει το 1 με το 1 και εδώ το 1 με το 1. Κάνουμε την πράξη μέσα στην παρένθεση, έχουμε αυτό, και εδώ την πράξη μέσα στην παρένθεση έχουμε αυτό, και καταλήγουμε στο τέλος σε αυτή εδώ τη σχέση. Ότι η μετατόπιση των κροσών συμβολής, αυτή εδώ η μετατόπιση που βλέπεις εδώ στο σχήμα, οφείλεται σε αυτή τη χρονική διαφορά τώρα, β τετράγωνο δια σε τετράγωνο, επί το L1 συν L2 δια σε. Είναι μια απλή σχέση που προέκυψε. Πόση θα είναι λοιπόν αυτή η μετατόπιση που προβλέπεται θεωρητικά, αν όλα όσα είπαμε ισχύουν? Για να το βρούμε αυτό, αρκεί να διαιρέσουμε αυτή τη χρονική διαφορά με την περίοδο του κύματος. Διαιρώντας με την περίοδο, έχουμε αυτό το σε επιτάφερε το μήκος κύματος λάμδ και καταλήγουμε σε αυτή εδώ τη σχέση. Εδώ τώρα ας αντικαταστήσουμε ό,τι έχουμε γνωστό. Αν θεωρήσουμε γνωστή την ταχύτητα της τροχιακής κίνησης της γης γύρω από τον ήλιο, αυτή είναι περίπου 30 χιλιόμετρα ανά σεκόντ, 3 επί 10 στην τετάρτη μέτρα ανά σεκόντ. Η ταχύτητα του φωτός, είπαμε ως προς τον αιθέρα, θα είναι 3 επί 10 στην 8η μέτρα ανά σεκόντ και αυτή είχε μετρηθεί. Το άθροισμα των μυκών του βραχιώνων ήταν 22 μέτρα και το λάμδα, όπως είπαμε, 550 νανομέτρα. Τότε βγαίνει, αν κάνουμε τις πράξεις εδώ, ότι θα έπρεπε να υπάρχει μια μετατόπιση των κροσών κατά 0,4. Αυτό σημαίνει ότι αυτή εδώ η απόσταση θα πρέπει να ήταν το 0,4 της απόστασης από κροσό σε κροσό. Όμως, και φτάνουμε τώρα στο αποτέλεσμα, αυτή η μετατόπιση των κροσών, αυτή που προβλέπεται θεωρητικά δηλαδή, αν όλες όπως είπαμε οι παραδοχές που έχουμε κάνει είναι σωστές, δεν μετρήθηκε ποτέ. Οι Μάικελσον και Μόρλεϊ αυτό που μπόρεσαν να μετρήσουν ήταν μια μετατόπιση των κροσών περίπου 0,01, δηλαδή η μετατόπιση αυτή ήταν 0,01 το 1 εκατοστό της απόστασης από κροσό σε κροσό. Αυτό είναι μέσα στα όρια του πειραματικού σφάλματος. Στην ουσία λοιπόν, οι Μάικελσον και Μόρλεϊ δεν παρατήρησαν καμία μετατόπιση των κροσών συμβολής κατά την περιστροφή του συμβολομέτρου. Ας δούμε πάλι τις παραδοχές που κάναμε. Μία παραδοχή που κάναμε ήταν ότι η ταχύτητα της κίνησης της γης μέσα στον αιθέρα ήταν παράλληλη στο βραχίωνα L1. Αλλά η γη είναι μια σφαίρα και το εργαστήριο βρισκόταν πάνω στη γη, πάνω δηλαδή σε αυτή τη σφαίρα. Δεν μπορούμε λοιπόν ποτέ να είμαστε σίγουροι ότι η διεύθυνση αυτή του βραχίωνα είναι παράλληλη με τη διεύθυνση της τροχιακής κίνησης της γης γύρω από τον ήλιο. Μήπως αυτό παίζει κάποιο ρόλο? Οι Μάικελσον και Μόρλεϊ όμως έκαναν επανειλημμένες επαναλήψεις του πειράματος, περιστρέφοντας λιγάκι την περιστρεφόμενη βάση της συσκευής. Έτσι την περιέστρεφαν λίγο, την ξαναπεριέστρεφαν και κοιτούσαν αν υπάρχει μετατόπιση των κροσών. Δεν υπήρχε. Την ξαναπεριέστρεφαν, πάλι δεν υπήρχε. Την ξαναπεριέστρεφαν, πάλι δεν υπήρχε. Όταν έκαναν λοιπόν όλη αυτή την περιστροφή, σε κάποια θέση θα συνέπιπτε η διεύθυνση του βραχίωνα με τη διεύθυνση της κίνησης της γης γύρω από τον ήλιο. Άρα εκεί θα έπρεπε η θεωρητική πρόβλεψη να παρατηρηθεί. Δεν παρατηρήθηκε όμως ποτέ κάτι τέτοιο. Άρα λύθηκε το θέμα αυτής εδώ της παραδοχής. Υπάρχει όμως και κάτι ακόμα. Λάβουμε υπόψη
μόνο την τροχιακή κίνηση της γης γύρω από τον ήλιο και όχι την κίνηση όλου του ηλιακού συστήματος. Μήπως αυτό παίζει κάποιο ρόλο στο αποτέλεσμα του πειράματος? Για να λυθεί και αυτό το θέμα, οι Μάικελσον και Μόρλεϊ επανέλαβαν το πείραμα σε διαστήματα 3 μηνών. Έτσι η γη βρισκόταν σε κάποια άλλη θέση γύρω από τον ήλιο. Ούτε αυτό λοιπόν έπαιζε κάποιο ρόλο. Άρα το ζήτημα βρισκόταν κάπου βαθύτερα. Η ακρίβεια της συσκευής ήταν διαπιστωμένη. Κάτι γινόταν λοιπόν σε σχέση με τον εθέρα. Αλλά ούτε και ο ίδιος ο Μάικελσον ήταν διατεθειμένοι να εγκαταλείψουν αυτό το μέσο διάδοσης. Ήταν βαθιά ριζωμένο μέσα στις απόψεις τους ότι πρέπει οπωσδήποτε να υπάρχει ένα μέσο διάδοσης για το φως. Γι' αυτό και ονομάστηκε, λάθος κατά την άποψή μου, το πιο αποτυχημένο πείραμα στην ιστορία της επιστήμης. Διότι η αποτυχία του στηρίζεται σε μια δομική παραδοχή, στην παραδοχή ότι υπάρχει ο εθέρας. Όπως θα δούμε στη συνέχεια, σε επόμενα βιντεομαθήματα, αν εγκαταλείψουμε αυτή την παραδοχή, κάτι που έκανε ο Αϊνστάιν στην ειδική θεωρία της σχετικότητας, μέρος της οποίας αποτελεί αυτό το βιντεομάθημα, τότε δεν θα έχουμε κανένα πρόβλημα και το πείραμα θα είναι απόλυτα επιτυχημένο. Το πείραμα αυτό επαναλήφθηκε πάρα πολλές φορές, τόσο από τους ίδιους, τον Μάικελσον και τον Μόρλεϊ, όσο και από άλλους επιστήμονες στα χρόνια που ακολούθησαν. Επαναλήφθηκε μάλιστα και σε διαφορετικό τόπο, ακόμα και σε διαφορετικά ύψη από την επιφάνεια της γης. Και πάντα έδινε τα ίδια αποτελέσματα. Δεν παρατηρούνταν ποτέ κάποια μετατόπιση των κορσών συμβολής όταν περιστρεφόταν η μετρητική διάταξη, δηλαδή το συμβολόμετρο. Αυτό λοιπόν ήταν το πείραμα Μάικελσον-Μόρλεϊ. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν συνέβη κάτι τέτοιο, παρακαλώ μην ξεχάσετε τη μοναδική ανταμοιβή του καναλιού που δεν είναι άλλη από την εγγραφή σας. Μέχρι το επόμενο βιντεομάθημα, γεια σας και καλή παρακολούθηση.